Κλήση SOS Μεταγγειρίου. Χαιρετούμε εγκαρδίως και θυμούμαστε πως ότι, αν μας τύχει δυσκολία στα οικονομικά ή στην υγεία, μη διστάσουμε στιγμή. Η προσευχή μας γίνεται όπλο. Κύριε μόνη σου, Χριστέ, ελέησον ημάς. Με τον τρόπο που εσύ γνωρίζεις, Κύριέ μας και Θεέ μας, φρόντιζέ μας την υγεία, στη ζωή μας βάλε τάξη, σου ζητούμε με αγάπη να μας δώσεις ευλογία, επίσκεψης από το Άγιο Πνεύμα, ώστε να μας οδηγήσει από τούτη εδώ την ώρα, κάθε μέρα που περνάει, να έχουμε για πάντα εσένα οδηγό και βοηθό. Γέννητο, αληθώς, αμήν. Ο Κύριος μας και Θεός μας, με ποικιλία μηνυμάτων μας καλεί συχνά σε επικοινωνία μαζί Του. Μα εμείς αγαπημένοι, μέχρι την γραμμή αυτή έχουμε ήδη απαντήσει και περιμένουμε τη λύση που σύντομα ή αργά θα έρθει. Στο χρόνο που μας ωφελεί, γέννητο αληθώς, αμήν. Θεού χαρά μαζί μας.